Traders, καλημέρα σας. Σήμερα είναι Τετάρτη, 25 Σεπτεμβρίου 2024 και ξεκινάμε νωρίς, όπως βλέπετε, 7 η ώρα, να δούμε λίγο τι γίνεται στην αγορά. Πάμε λοιπόν και ξεκινάμε με φυσικά το site μας, στο οποίο μπορείτε να βρείτε goldentradeClub.gr, μπορείτε να βρείτε όλες τις πληροφορίες, ποιοι είμαστε, τι κάνουμε, τι εργαλεία χρησιμοποιούμε, τη μεθοδολογία μας. Εδώ μπορείτε να πατήσετε να δείτε την ύλη του Masterclass και επίσης προχωράμε. Μπορείτε να μας βρείτε στο YouTube και στο Telegram, στο οποίο Telegram έχουμε ξεκινήσει και το καινούργιο μας κανάλι για τον US30, τον Dow Jones, για trading, να περάσουμε funded account. Φόρμα επικοινωνίας εδώ και προχωράμε. Πάμε να δούμε την αγορά των crypto. Κάνουμε μια ανανέωση στο CoinGecko. Βλέπουμε 93 δις ο τζίρος, 2 τρισεκατομμύρια, 363 δις έχουν μπει στην αγορά καινούργια χρήματα. Έτσι. Μόνο τις τελευταίες 2 εβδομάδες που κάνουμε την εκπομπή. Bitcoin στα 64,418, 6,7 την εβδομάδα πάνω. Το Ethereum πολύ καλό τις τελευταίες 7 ημέρες, 13,3. Πάμε να δούμε τι έχει ανέβει περισσότερο τις τελευταίες 7 ημέρες και θα πούμε ότι το BitTensor ουσιαστικά, το TAO πάει πάρα πολύ καλά και το SEI με 62,4. Ακολουθεί το PopCat με 46,9. Πάμε στο Crypto Fear and Greed. Εδώ πλέον είμαστε στο Grid. Είμαστε πολύ θετικά. Εδώ κάπου περιμένει τη διόρθωση όταν αρχίζουμε και είμαστε Grid και Extreme Grid. Να το θυμάστε αυτό. Πάμε να δούμε στο Coindesk. Θα κάνουμε ανανέωση να δούμε τις καινούργιες ειδήσεις. Βλέπουμε λοιπόν εδώ για το σκάνδαλο του FTX ότι η CEO της, η Caroline Ellison, καταδικάστηκε σε 2 χρόνια φυλακή για το ρόλο της στην απάτη του FTX. Θα θυμίζουμε ότι η Alameda ήταν η εταιρεία trading, η οποία έκανε trading ενάντια στους πελάτες του FTX. Δηλαδή, ξέραν όλοι τα δεδομένα και έκαναν trading ενάντια στους πελάτες του FTX. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ το bitcoin περνάει τα 64K, καθώς οι πολιτικές ουσιαστικά, οι θεσμικές, τα expectation ουσιαστικά περιμένουν ότι οι αποφάσεις για τα κοψίματα των επιτοκίων της Fed θα βοηθήσουν το bitcoin να ανέβει περισσότερο. Λοιπόν, αυτά βλέπουμε κυρίως στις ειδήσεις και λέμε ότι το bitcoin είναι περισσότερο linked, λέει, με το US Fed, οι traders say. Εντάξει, λοιπόν, φοβερό αυτό το πράγμα. Άρα ουσιαστικά δεν μας κάνει πλέον εντύπωση. Αν σκεφτούμε ότι η BlackRock κατέχει το μεγαλύτερο bitcoin ETF και ελέγχει τα περισσότερα bitcoin ούτως ή άλλως σαν φυσικά assets, καταλαβαίνετε ότι ναι, είναι ένα προϊόν του αμερικανικού χρηματιστηρίου. Βλέπουμε εδώ ότι έχουμε μπει και έχουμε πει για long εδώ από τα 63,319 και συνεχίζει η εβδομάδα καλά, άρα τουλάχιστον μέχρι τα 69 εδώ χιλιάδες το έχουμε, θεωρώ, να ανέβει όπως πάει. Φοβούμενη πάντα τη διόρθωση, θα βγούμε από το εβδομαδιαίο μας trading μόνο αν χάσουμε τα 61,088. Πάμε να δούμε στο μονόλεπτο το bitcoin, δεν έχει περάσει στα 64,878. Θα κάνουμε στην απόπειρά του, όπως φαίνεται, να τα περάσει. Είναι πολύ δυνατό. Από χθες στις 8 η ώρα συνέχεια παίζει σε αυτή τη ζώνη. Παρά το δούμε στο τετράωρο, εδώ οριακά μόλις κλείσει πάνω από την 80, είναι long, παιδιά. Βλέπετε ότι πάει να κλείσει πάνω από την 80 γραμμή, άρα ακόμα στο τετράωρο. Εδώ που θα δείτε, σε επόμενα 31 δευτερόλεπτα, άμα κλείσει από εδώ πάνω ή το επόμενο κερί τέλος πάντων στο τετράωρο, τότε θα είναι η ένδειξη επιβεβαίωση να μπούμε long. Λοιπόν, για όσο σύντομα αυτό κρατήσει, το long bot δεν έχει ανοίξει θέση. Η τελευταία του ήταν εδώ πάνω, στα 2.553 για το Ethereum μέχρι τα 2.602. Και το shortbot φυσικά δεν έχει ανοίξει τίποτα και γι' αυτό έχει τέτοιο μεγάλο ποσοστό επιτυχίας. Για τον Dow Jones, πάω να ρίξουμε μια ματιά. Εδώ είναι το θεσινό session, ουσιαστικά θα δείτε. Δεν έχουμε, το bot πήγε αρκετά καλά. Δεν έχουμε τον bot όμως, έχουμε ξεκινήσει το χειροκίνητο trading, προκειμένου να σας βοηθήσουμε μέσα σε λιγότερο από 1 μήνα να περνάτε τα funded account σας και να μάθετε μόνοι σας τη μεθοδολογία πώς να τα περνάτε. Και από εκεί πέρα μπορείτε να βάλετε και το bot. Θα σας πούμε και τις ρυθμίσεις για το bot. Εντάξει, αλλά άλλο το bot, άλλο το χεράτο trading. Και να μας δίνει κι άλλο ένα trade, εδώ ανάβει το HTF και εδώ πέρα το επόμενο κερί από HTF συνήθως σε αυτές τις ώρες είναι πράσινο. Λοιπόν, αυτά από εμάς. Παιδιά, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε την πρωινή ενημέρωση. Έχουμε πλήρη εικόνα για την αγορά και να σας πω ότι έχουμε ξανά για το US30 ειδικό κανάλι στο Golden Trade Club Daily που σας διδάσκουμε τη μεθοδολογία και κάνουμε και τα trades μαζί. Απολογισμός 2 ημερών
σε 3 λογαριασμούς 3.000, δηλαδή 1.000 ευρώ ένα λογαριασμό κάναμε σε 2 μέρες και αυτό μπορεί να αυξηθεί. Πιστέψτε με, αυτό ήταν μόνο με 4 leverage, δεν χρησιμοποίησαμε 10. Από σήμερα θα ανεβάσουμε το διακόπτη στο 10 για να περάσουμε και το account πιο γρήγορα από τη στιγμή που παγιώνεται η τακτική και το ποσοστό επιτυχίας που έχει. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε το απόγευμα.